Μασκοφός εκδικητής εδώ. Θα μιλήσουμε σήμερα για μια κίνηση η οποία ξεκίνησε στην κοινότητα των Ελλήνων YouTuber. Ένα βίντεο το οποίο ανέβασε ο Ευτύχης Μπλέτσας με έναν γαϊδαράκο. Και φυσικά μιλάω για αυτό εδώ το βίντεο. Φαντάζομαι οι περισσότεροι το έχετε δει, όπως το είδα και εγώ, αλλά διαπίστωσα, διαβάζοντας τα σχόλια κάτω από το βίντεο, πως ενώ κάποιοι θέλουν να λάβουν το γάιδαρο, δεν κάνουν αυτό που είναι απαραίτητο για να λάβουν το γάιδαρο. Δηλαδή, ενώ γράφουν από κάτω, στείλε μου το γάιδαρο, θέλω να κάνω βίντεο με το γάιδαρο, θα πάω εκεί και θα βγάλω φωτογραφία με το γάιδαρο. Μένουν στα λόγια και δεν κάνουν κάτι για να αποδείξουν ότι όντως πρέπει να πάρουν το γάιδαρο. Ο γάιδαρος τους αξίζει. Γι' αυτό λοιπόν θα σας δείξω τι πρέπει να κάνετε για να αποκτήσετε το γάιδαρο. Πραγματικά πρέπει να θέλετε το γάιδαρο μέσα στην καρδιά σας, να το νιώθετε, να πιστεύετε πως ο γάιδαρος αυτός σας ανήκει, να είστε ένα εσείς με το γάιδαρο και να κάνετε τα πάντα για να την αποκτήσετε. Ειδικότερα δε θα σας αποδείξω πως με τη δύναμη της θετικής ενέργειας μπορείτε όχι μόνο να αποκτήσετε το γάιδαρο, αλλά και να κατακτήσετε τον κόσμο όλο. Με τη δύναμη της θετικής ενέργειας. Να σκέφτεστε θετικά και να λέτε: θέλω το γάιδαρο. Ο γάιδαρος είναι δικός μου. Μου ανήκει αυτός ο γάιδαρος. Εγώ και ο γάιδαρος είμαστε ένα. Ο γάιδαρος θα γίνει δικός μου. Να σκέφτεστε θετικά. Μην νομίζετε ότι επειδή θα γράψετε εκεί πέρα ένα σχόλιο, στείλε μου το γάιδαρο, ο γάιδαρος θα έρθει. Όχι, πρέπει να κάνετε πολλά περισσότερα πράγματα. Πραγματικά να παλέψετε για το γάιδαρο. Εσείς και χιλιάδες άλλους κόσμος έχουν το σκοπό αυτό. Να πάρουν το γάιδαρο. Να πιστεύετε στη δύναμη της θετικής ενέργειας. Και να σκέφτεστε όλη μέρα, κάθε μέρα. Ο γάιδαρος θα έρθει. Θα μου έρθει ο γάιδαρος. Θέλω το γάιδαρο. Στείλε μου το γάιδαρο. Πού είναι ο γάιδαρος? Γιατί δεν ήρθε ο γάιδαρος? Και σιγά σιγά, υλοποιώντας τη δύναμη της θετικής ενέργειας, ο γάιδαρος θα έρθει. Ο γάιδαρος θα γίνει δικό σας. Σας το υπόσχομαι αυτό. Πάρα πολύ απλά. Θα δείτε τώρα εμένα πώς θα δαμάσω τη δύναμη της θετικής ενέργειας. Και ελπίζω να έρθει ο γάιδαρος. Γάιδαρε, είσαι δικός μου. Γάιδαρε, σε θέλω. Γάιδαρε, μου ανήκεις. Πού είσαι, γαϊδαράκο μου? Στείλε μου το γάιδαρο. Ο γάιδαρος αυτός είναι δικός μου. Γάιδαρε μου, γαϊδαράκο μου. Πού βρίσκεσαι? Έλα, γάιδαρε. Έλα κοντά μου, γάιδαρε. Έλα, γάιδαρε. Πού είναι ο γάιδαρος? Στείλε μου το γάιδαρο. Πού είναι ο γάιδαρος? Πού είναι ο γάιδαρος? Γάιδαρε, πού είσαι? Πού είναι ο γάιδαρος? Στείλε μου το γάιδαρο. Δώσε μου το γάιδαρο. Πού είσαι, γάιδαρε? Γάιδαρε, έλα. Θετική ενέργεια, θετική ενέργεια. Με πλημμυρίζει η θετική ενέργεια. Νιώθω τη δύναμη της θετικής ενέργειας. Ενέργεια, δώσε μου το γάιδαρο. Ο γάιδαρος αυτός μου ανήκει, είναι δικός μου, είμαστε ένα. Εγώ και αυτός θα δω τη μάσκα μου. Δώστε μου το γάιδαρο, τρελαίνομαι. Γάιδαρε, γάιδαρε. Πού είσαι, γάιδαρε? Με τη δύναμη της θετικής ενέργειας ο γάιδαρος μου ανήκει. Τι να δω? Τι να δω? Δεν είναι γάιδαρος αυτό το πράγμα. Τι είσαι εσύ? Πώς βρέθηκες εδώ? Λοιπόν, εάν αποτύχετε με την πρώτη προσπάθεια, συνεχίστε. Κάποια στιγμή θα πετύχετε το σκοπό σας. Ξεκινάμε. Νιώθω πολύ καλά, νιώθω πάρα πολύ καλά. Είμαι γεμάτος με θετική ενέργεια. Έχω πάρα πολλή ενέργεια, είμαι γεμάτος με θετική ενέργεια και ξεκινάω τη διαδικασία απόκτησης του γαϊδάρου μέσω της θετικής ενέργειας. Γάιδαρε, όπου και αν βρίσκεσαι, σε καλώ να έρθεις κοντά μου. Με τη δύναμη της θετικής ενέργειας, γάιδαρε, σε καλώ να έρθεις κοντά μου. Γάιδαρε, έλα κοντά μου. Πήγαινε στον κάτοχό σου, εξαφανίσου και έλα μαζί μου. Γαϊδαράκο μου, πού είσαι? Έλα, γαϊδαράκο μου, έλα, γαϊδαράκο μου, έλα κοντά μου. Γαϊδαρέ, γαϊδαράκο, γαϊδαρέ, γαϊδαράκο. Πού είναι ο γάιδαρος? Πού είναι ο γάιδαρος? Ποιος έχει το γάιδαρο? Ποιος έχει το γάιδαρο? Δώσε μου το γάιδαρο. Γάιδαρε, έλα. Θετική ενέργεια, παιδιά. Θετική ενέργεια. Μην ξεχνάτε. Πάνω απ' όλα θετική ενέργεια. Με τη θετική ενέργεια θα κατακτήσετε τον κόσμο όλο. Με τη δύναμη της θετικής ενέργειας και μόνο με τη δύναμη της θετικής ενέργειας, ο γάιδαρος θα βρεθεί κοντά μου. Σαν μαγικό. Με το 3. Έχω δαμάσει πλέον την ενέργεια, τη νιώθω, έχω πλημμυρίσει.
Αγάπη, απεραντοσύνη για όλο τον κόσμο και ειδικότερα για τον γάιδαρο αυτό. Το βλέπω νοητικά στο μυαλό μου. Ξέρω που βρίσκεται. Στην κουζίνα του Ευτύχη. Θα πάω και θα τον πάρω. Νοητικά. Γάιδαρε, με το 3 θα έρθεις κοντά μου. Με τη δύναμη της θετικής ενέργειας. 1, 2, 3. Γάιδαρε, έλα! Τι είναι αυτό! Τι είναι αυτό! Το σνακ του Ευτύχη λέει φυσική μπάρα ενέργειας με καρύδα και σοκολάτα. Ορίστε. Λοιπόν, ο γάιδαρος δεν ήρθε κοντά μου, αλλά είμαστε κοντά, Τα φέραμε και πλησιάσαμε στο σπίτι του Ευτύχη. Μπήκαμε μέσα στην κουζίνα και η θετική ενέργεια μας απέφερε ένα σνακ με καρύδα και σοκολάτα. Τέλεια. Αλλά πού είναι ο γάιδαρος? Λοιπόν, τελευταία φορά παιδιά το νιώθω. Αυτή τη στιγμή μου έρχεται, το νιώθω. 1, 2, 3. Με τη δύναμη της θετικής ενέργειας. Γάιδαρε! Έλα! Ναι! Ήρθε παιδιά. Ορίστε. Εμφανίστηκε, τα κατάφερα. Τα κατάφερα! Ο γάιδαρος έγινε δικός μου. Δεν θα σε αφήσω ποτέ. Δεν θα σε αφήσω ποτέ. Άντρος. Εμφανίστηκε. Ήρθε ο γαϊδαράκος. Τέλεια. Λοιπόν, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Κατάφερα να δαμάσω τη δύναμη της θετικής ενέργειας και τη θετική σκέψη και να κλέψω τον γάιδαρο από τον Ευτύχη. Είναι τέλειος. Έχει και μοχικάνα. Ζωντανή απόδειξη, παιδιά, πως η δύναμη της θετικής ενέργειας δουλεύει. Την τάμασα, τα κατάφερα, ήταν δύσκολο, εξαντλήθηκα, αλλά τελικά τα κατάφερα. Ήρθε ο γαϊδαράκος που όλοι ψάχνουν. Νάτος, εδώ είναι. Τέλεια, δεν ξέρω τι να πω, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Ευχαριστώ τον κόσμο όλο για την υποστήριξή του και θα προσέχω πάρα πολύ τον γαϊδαράκο αυτόν. Σαν να είναι παιδί μου, θα τον προσέχω. Είναι τέλειος. Δοκιμάστε και εσείς παιδιά και μπορεί να πετύχει. Ναι, ορίστε, νάτος. Νάτος, εδώ πέρα είναι. Πού πήγε? Ποιος τον πήρε? Ποιος πήρε τον γάιδαρο, Ποιος είσαι? Γιατί μου πήρες τον γάιδαρο, Φέρ τον γάιδαρο πίσω, Φέρε τον γάιδαρο πίσω. Φέρε τον γάιδαρο πίσω, είναι δικός μου.